καταθέτει την ευγνωμοσύνη του στον Αντιπρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, το γενναίο ανθιπολοκαγό της ΑΕΤ της 31 μέρας καταδρομών Χρήστο Εύζωνα, το Ολύμπιο Τέμπλο της Φυλής, που με τη μορφή αργανικά άραξε στους δρόμους του ουρανού το όραμα της νομιοσύνης. Τιτανικός και υπερήφανος, εμποτισμένος με το είδωρ των ζώων, ενέγραψε τον ίδιο εαυτό του στη βίβλο της ζωής της ένεση, στις δοξασμένες μάχες του Κοτζακαλιά, των υψωμάτων 126.023 Αετοφολιάς, Λαμπήθου και Καραβά. Με σήματα υπεροχής του γέννησε ιδέα της υψηλής καταγωγής του, μαζί με τους λιγοστούς ηρωικούς συντρόφους του, αντιμετώπισε τους βαρβάρους. Αξίος της πατρίδος, να μην ενδώσει ελεύθερα και απόλυτον ή επί την κερίνιαν πάροδον της βαρβάρης, να μην προσαρμοστεί, όπως και ο Φίλιππος ο Πέμπτος, ο Γρήλος ο Λυκίσκος και ο Άρατος, παραστατικός και δαιμονίος τους ενεστώτες καιρούς, επιβεβαιώνοντας πως αμεσότερα και καλύτερα οδηγεί στο ρεαλισμό η ρομαντική ανησυχία της ψυχής παρά το κλασικό στοιχείο του πνεύματος. Με τον Πλάτωνα στην 8η επιστολή του να επισημαίνει την έμετρη δουλεία και την αθανασία πάντα να αναζητεί ένα πρόωρο θάνατο. Ζηλευτοί όσοι κρατιούνται όρθιοι, σε συνεχή αντιμάχη με τα επιφαινόμενα, τα τετριμένα και τα ευτελή, γιατί τα στεγανά και οι συμβιβασμοί είναι για τους μικρόψυχους και τους δειλούς. Δεν υπάρχουν ανέφικτες και χαμένες προσδοκίες για αυτούς που ξεπέρασαν το άλγος της παραδικότητας. Δεν υπάρχουν ανέφικτες προσδοκίες για αυτούς που αντάμωσαν όπως και ο Χρήστος Εύζωνας στην αλήθεια και την αυτοσυνειδησία των μέτρων της ελεύθερης ζωής. Έντιμε αδελφοί και φίλες, νιώθουμε ευδαίμονες γιατί μαζί ενδιατρύψαμε και προνομιακά διαχειμάσαμε στο άδικον και ακύρατον της παιδείας των Ελλήνων. Μαζί διαβήκαμε απάτητα φαράγγια και διασχίσαμε τις διάκριτες ατραπούς. Ο ανθιπολοκαγός της 31 μοίρας καταδρομών Χρήστος Εύζωνας ήταν ωραίο παιδί. Τις νύχτες πλέρωνε τις μεγάλες φορεσιές των άστρων, αγκαλιά με τους ηρωικούς συντρόφους του. Ο ανθιπολοκαγός της 31 μοίρας καταδρομών Χρήστος Εύζωνας ήταν γενναίο παιδί, με τα θαμπόχρυσσα κουμπιά και το πιστόλι του και την εκδίκηση της αδικίας μπροστά του. Τώρα κοίτρεται με ένα σταματημένο αγέρα στα ήσυχα μαλλιά του, με ένα κλαράκι λησμονιά στα αριστερό του αυτί, μοιάζει μπαξές που του φύγαν άξαφνα τα πουλιά. Μοιάζει τραγούδι που το φύγουσαν στη σκοτεινιά, μοιάζει προλόι αγγέλου που σταμάτησε σαν σιωπηλό ναυάγιο της αυγής. Στο δίπυλο, στον κεραμικό, θα απάγγελε για χάρη του τον αθάνατο επιτάφιο λόγο του ο οξύτερος πολιτικός νους που γέννησε ο αρχαίος κόσμος, το έβδεμον το ελεύθερον, το δε ελεύθερον το εύψυχον. Σαν ορθόπλωρο καράβι αρμενίζει σε κλέφτε και δυστυχή ευχήνε, σαλάρινα ταξίδια, σε δρόμους που τώρα έγιναν αγνώριστοι, κέντρα γεμάτα κίνηση που τέλεψαν σε λιμένας πρωτοειδωμένους,
μη επιζητώντας τον έπαινο ματαιόσκουδων και στιχοπλόκων σοφιστών, σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, σαν που ταιριάζει σε σένα που αξιώθηκε στην πατρίδα των Ελλήνων, αποχαιρέτησε στο πέλαγος κι όλους εμάς. Για το στερνό σπαθί ενός έαντα, εκεί που πρόβαλε η ναύση χωρίς λευκαιστία. Η πατρίς ευγνωμονούσα έχει κατατάξει το γενναίο ανθιμολοκαβό της αίτηση της 31 μοίρας καταδρομών στο πάνθεον των ηρών της. Αγύρος έστω αυτού η μνήμη και σε αποχαιρετώ επιστήθιε φίλε, με εκείνο που λέγαμε προτού αρχίσουμε την κάθε μάχη, στο επανειδή. Μέρος του Προέδρου